Το πρώτο μας βήμα για τη διαχείριση της εφαρμογής My Management είναι η δημιουργία του profile της επιχείρησής μας. Θα πρέπει να επιλέξουμε από την επιλογή χρήστες profile της επιχείρησης και να οδηγηθούμε στην αντίστοιχη φόρμα όπου θα δημιουργήσουμε τα χαρακτηριστικά της δικής μας επιχείρησης. Ας δούμε αναλυτικά τα πεδία. Καταρχάς υπάρχει το λογότυπο που πρέπει να αντικαταστήσουμε με το δικό μας. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε ένα αρχείο εικόνας με διαστάσεις 200x200 pixels, δηλαδή να έχει 200 pixels πλάτος και 200 pixels ύψος, και να το ανεβάσουμε κανονικά στην εφαρμογή. Στη συνέχεια θα πρέπει να ορίσουμε την επωνυμία της επιχείρησής μας και να διαλέξουμε ένα username και ένα password με το οποίο θα κάνουμε login σαν διαχειριστές του συστήματος. Ο διαχειριστής έχει πρόσβαση σε όλες τις ενότητες του My Management και φυσικά τη δυνατότητα να δημιουργεί και άλλους χρήστες με αποτέλεσμα να τους δίνει πρόσβαση σε συγκεκριμένες ενότητες. Πιο κάτω θα βρούμε τα υπόλοιπα πεδία, τα οποία είναι τα κλασικά: η επαγγελματική δραστηριότητα, η αναλυτική διεύθυνση της επιχείρησής μας, email, τηλέφωνο, fax, site κτλ. Μπορούμε να βάλουμε το όνομα του υπευθύνου επικοινωνίας της επιχείρησης και να ορίσουμε δύο χρώματα, το χρώμα φόντου και το χρώμα του κειμένου που θα έχει το header της παρουσίασης των προσφορών ή των αναφορών που θα τυπώνουμε. Για την περίπτωσή μου έχω ήδη επιλέξει λευκό χρώμα φόντου και το χρώμα του λογοτύπου μου για χρώμα κειμένου, για να μπορώ να δημιουργώ κάποιες αισθητικά όμορφες προσφορές και αναφορές. Αφού συμπληρώσουμε όλα τα στοιχεία, θα απαντήσουμε ενημέρωση στοιχείων και θα ολοκληρωθεί η διαδικασία. Ας δούμε στη συνέχεια και πώς μπορεί ο διαχειριστής της εφαρμογής να δημιουργήσει και άλλους χρήστες. Θα πρέπει να οδηγηθούμε στην επιλογή χρήστες δημιουργία χρήστη και εδώ να συμπληρώσουμε τα στοιχεία του νέου χρήστη που θα δημιουργήσουμε. Θα πρέπει να συμπληρώσουμε το ονοματεπώνυμο, ένα username και ένα password που θα χρησιμοποιεί αυτός ο χρήστης και να επιλέξουμε τα δικαιώματα που θα έχει ο χρήστης στις διάφορες ενότητες. Κρατώντας πατημένο το πλήκτρο Control μπορείτε να επιλέγετε περισσότερες από μία ενότητες και να δώσετε εσείς πρόσβαση στον συγκεκριμένο χρήστη για το ποιες ενότητες θα μπορεί να διαχειρίζεται. Αφού ολοκληρώσετε όλα τα στοιχεία, πατάτε δημιουργία και ολοκληρώνετε και αυτήν τη διαδικασία. Για να επεξεργαστούμε τα στοιχεία κάποιου ήδη καταχωρημένου χρήστη, θα πρέπει να επιλέξουμε από το μενού χρήστες το διαχείριση χρηστών και να εντοπίσουμε τον συγκεκριμένο χρήστη. Εδώ υπάρχει ήδη μια δοκιμαστική γραφή με το όνομα test. Να επιλέξουμε επεξεργασία στοιχείων και να οδηγηθούμε αντίστοιχα στην φόρμα επεξεργασίας. Εδώ μπορούμε να αλλάξουμε τα δικαιώματα, να αλλάξουμε username, password κτλ. Και αφού ολοκληρώσουμε τις αλλαγές, να πατήσουμε αποθήκευση και να ολοκληρώσουμε και αυτή τη διαδικασία. Αν θέλουμε να αφαιρέσουμε όλα τα δικαιώματα, θα πρέπει να κάνουμε κλικ στο αφαίρεση όλων των δικαιωμάτων. Κάνοντας κλικ θα δείτε ότι αποεπιλέγεται οποιοδήποτε επιλεγμένο δικαίωμα. Αυτά όσον αφορά το πρώτο σας βήμα για την ρύθμιση του προφίλ της επιχείρησης και τη δημιουργία χρηστών της εφαρμογής.